Δυναμικά μπαίνει πλέον η BMW στην κατηγορία των υβριδικών αυτοκινήτων, καθώς μετά την X6 και την 7 πλέον θα δούμε και το Concept 5 Series Active Hybrid, που είναι στην ουσία μια έκδοση των συστημάτων που χρησιμοποιούνται ήδη στα μεγαλύτερα αυτοκίνητα. Η 5 έτσι θα είναι ουσιαστικά το τρίτο υβριδικό αυτοκίνητο της BMW, που σημαίνει πως θα είναι πιο προσιτό και είναι μια τακτική από την βαβαρική φίρμα να φέρει πιο κοντά στην ευρύτερη παραγωγή τα αυτοκίνητα υβριδικού χαρακτήρα. Το BMW Concept 5 Series Active Hybrid διαθέτει το εξακύλινδρο σε σειρά μοτέρ που φοράει 335i με το διπλό turbo, ο οποίος αποδίδει 304 ύπους. Παράλληλα διαθέτει ηλεκτροκινητήρα 40 kW αυξημένης απόδοσης σε σχέση με εκείνον της 7 που είναι 15 kW, και αυτό σημαίνει πως θα έχει ακόμη πιο υβριδικό χαρακτήρα, δηλαδή θα μπορεί να λειτουργεί και αποκλειστικά ως ηλεκτροκίνητο σε ταχύτητες χαμηλές, σε ταχύτητες αυτές που χρησιμοποιούνται μέσα στις πόλεις. Αυτό είναι και το μεγάλο ατού της 5 Series σε σχέση με τα υπόλοιπα υβριδικά της φίρμας. Το BMW Concept 5 Series Active Hybrid υπολογίζεται να περάσει την παραγωγή το 2011, όπως παραδέχθηκαν ήδη οι άνθρωποι της βαβαρικής φίρμας.